πώς πέρασες στο stage και πώς περνάς στο green room. Στο stage ένιωθα τέλεια γιατί είχα το team μου Τερέζα Παναγιωτόπουλος, Πάρης Ροδόπουλος, Έλενα Κουτσουμπού και φυσικά Βασίλειος Κοστέτσος. Και στο dark room, συγγνώμη, στο green room, η συνήθεια. Στο dark room περνάμε ακόμη πιο τέλεια. Με τις μέλισσες εδώ. Με τις μέλισσες εδώ πέρα. Ήταν απίθανα. Το Κινέζο. Να ρωτήσουμε και τον Κινέζο βέβαια, να μας πει αν του άρεσε η απόψινή βραδιά και ποιος πιστεύεις ότι θα βγει, έχει βγει. Λέει ότι του αρέσανε πάρα πολύ η Εμιγκρέ και η Second Skin. Παιδιά, μας αρέσατε εσείς και επειδή δεν τα πάω καλά με τα κινέζικα. Περάσατε καλά, Παντελή? Αναπάντεχα! Τέλεια περάσαμε κι εμείς. Συγχαρητήρια. Είναι τα κάμετα, Να σου πω, καλά είμαστε. Αν και εδώ με τις ρακές μας έχουν εξοντώσει λίγο. Εξοντώσαμε το green room. Το κάναμε τσιγκουδιά room, ξέρεις. Πες μου λίγο πώς ήταν αυτή η εμπειρία για σένα, Μάνο μου. Πέρασαμε πάρα πολύ ωραία. Σίγουρα είναι ξεχωριστή εμπειρία, είναι ξεχωριστό συναίσθημα. Είναι ένα πάρτι, ένα πανηγύρι με την καλή έννοια. Και τόσο εγώ, όσο η Ελένη, όσο και ο Γιάννης, χαρήκαμε πάρα πολύ που βρεθήκαμε σε αυτό. Ήταν απίστευτα. Άξιζε νομίζω, έτσι. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Καλή επιτυχία σε όλους. Γιώργος Αλκαίος και φίλοι. Και οι φίλοι δεν είναι μόνο εδώ. Είναι και ο Πυροβολάκης. Και όλα τα παιδιά που βρίσκονται εδώ μέσα. Γιώργο μου, εσύ πέρασες καλά? Πάρα πολύ καλά. Και όλοι περάσαμε καλά. Έχεις τόση εμπειρία. Και συναυλιακά, παντού. Αυτή η εμπειρία πάνω στη σκηνή της Eurovision ήταν ξεχωριστή. Μοναδική. Και ήταν πάρα πολύ καλά. Μου λένε. Και περάσαμε πάρα πολύ καλά. Αδελφέ. Ναι, αλλά δεν με καταλαβαίνετε ακόμα. Μέλισσες συνεχίζουν. Για το πώς ήσουν πάνω στη σκηνή θέλω να μου πούν οι φίλοι σου. Αφού ήταν στα παρασκήνια και σε βλέπαν. Ήταν καλός. Έχετε να πείτε κάτι? Σας βλέπω έτοιμο.